Καλησπέρα τσακάλια. Σε αυτό το motovlog λοιπόν θα μιλήσουμε για το αν αξίζει στην Ελβετία και γενικότερα στις βόρειες χώρες να έχεις μηχανή. Let's go! Είδα το Ferrari. Μπράβο του. Γεια σας τσακάλια, και από ό,τι βλέπετε γυρνάμε από το Ράινεκ, πάμε για Ρόσαχ και από το Ρόσαχ μετά από πίσω από το Βίτεμπαχ να ανέβουμε για να φτάσουμε στο Βίτεμπαχ, στο Σαγκάλεν και μετά στο χωριό μας. Που λέτε, αξίζει να έχεις μηχανή στις βόρειες χώρες? Τσακάλια, εγώ πιστεύω πως αξίζει να έχεις μηχανή στις βόρειες χώρες εάν είναι το γούστο σου. Εάν δηλαδή σου αρέσει τόσο πολύ να έχεις μηχανή. Δεν θεωρώ ότι έχουμε λίγες μέρες που οδηγάμε μηχανή, γιατί άμα το γουστάρεις πραγματικά, προσγείωση. Ρίχτω Ηλία! Ρίχτω Ηλία, το δούμε εδώ πέρα τώρα! Ρίχτω! Μπράβο ρε τον Ηλία. Ωραίος. Ωραία προσγείωση. Ελπίζω να φάνηκε, να το κάνω λίγο ζουμάκι. Εδώ πέρα είναι το αεροδρόμιο, το μικρό αεροδρόμιο, για όποιον έχει μηχανή και θέλει, για όποιον θέλει αμάξια, για όποιον θέλει ελικόπτερα, αεροπλάνα, έτσι να μάθει να πετάει και τέτοια. Έχουμε διάφορα τέτοια, αλλά και είναι ένα αεροδρόμιο το οποίο δεν ξέρω για ποιο λόγο λειτουργεί. Δεν έχω βρει από εδώ εισιτήριο, δεν έχω πετάξει ποτέ από εδώ, δεν ξέρω ακριβώς, αλλά είναι αεροδρόμιο κανονικό. Λοιπόν, τι θα έλεγα τώρα? Ναι, εάν είναι πραγματικά του γούστου σου οι μηχανές, σου αρέσουν, εγώ προσωπικά, αν δω τέτοιο καιρό και δεν έχω μια μηχανή να την πάρω να κάνω μια βόλτα, φίλε, ξεχάστε με. Εκείνη την ημέρα εγώ δεν είμαι εκεί ποτέ. Είτε σε παρέα θα κάτσουμε για καφέ είτε οπουδήποτε, εγώ δεν θα είμαι εκεί. Αφήστε το, έχω χαθεί τελείως, είμαι στις σκέψεις μου, είμαι σε άλλο κόσμο, σκέφτομαι γιατί δεν έχω μηχανή κτλ. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ χωρίς μηχανή. Εντάξει, ωραία. Και πες ότι δεν είναι μόνο η κατηγορία η δικιά μου, που είμαστε λίγο πιο καυλωμένοι. Ωραία. Το μόνο σίγουρο είναι στην Ελβετία μπορείς να οδηγάς σίγουρα από μέσα Μαΐου μηχανή. Έτσι. Εκτός από φέτος που μόνο φέτος είδα πολύ κακό καιρό μέχρι τέλη Μαΐου και μας έστρωσε τώρα που μπαίνει τέλος Μαΐου, δηλαδή μπαίνει Ιούνιος και έστρωσε ο καιρός. Πολύ περίεργο. Από αρχές Μαΐου συνήθως κάνει καλό καιρό, μπορείς να οδηγείς μηχανή. Οπότε σκεφτείτε τώρα, από το Μάιο μέχρι τον Σεπτέμβριο μπορείς να οδηγάς μηχανές άμα τις γουστάρεις. Απλά, έτσι, άμα σ' αρέσει και έχεις κέφι να έχεις μια μηχανή, να πας μια βόλτα. Σίγουρα οδηγάς από Μάιο μέχρι Σεπτέμβρη. Τώρα, εγώ και επειδή πηγαίνω και στη δουλειά με τη μηχανή, γιατί όπως σας έχω ξαναπεί σε άλλο βίντεο, μου φτιάχνει το κέφι η μηχανή. Δηλαδή, με πολύ διαφορετική όρεξη πάω για δουλειά όταν πάω με τη μηχανή, έτσι. Εγώ από Φεβρουάριο μέχρι και Οκτώβρη, Νοέμβρη, δύσκολα Νοέμβρη και κοντά, ας πούμε, στο Οκτώβρη τελειώνουν τα. Όταν βρέχει όμως πάω με αμάξι στη δουλειά, εντάξει, γιατί δεν είναι η κάβλα, εντάξει, ωραία. Πες ότι έχεις τρελή κάβλα και λέει ο άλλος, θα μου πείτε τώρα εσείς ότι εγώ πηγαίνω και με βροχή στη δουλειά. Ναι, δεν διαφωνώ εγώ. Αλλά το θέμα ποιο είναι? Επειδή φοράω τα ρούχα της εργασίας μου από το σπίτι, θα πρέπει εγώ τώρα να ντυθώ με αδιάβροχα, και η δουλειά μου είναι ρεμάκι σε 5 λεπτά από το σπίτι. Δηλαδή, για ποιο λόγο τώρα να μπω σε μια φασαρία, κυριολεκτικά όμως, κοντά 10 λεπτών να ντυθώ και να ξετηθώ άλλα 5 λεπτά, σου βάζω 6 λεπτά να ξετηθώ,
Δηλαδή να κάνω 17 λεπτά ντύσιμο ξεντύσιμο για 7 λεπτά να πάω στη δουλειά μου. Δεν αξίζει δηλαδή. Όταν ψυχαλίζει πάω χωρίς κανένα ευρώ, εντάξει, οκ, βγαίνει. Γιατί όταν ψυχαλίζει, εντάξει, δεν προλαβαίνεις να μου σκεφτείς και τόσο πολύ στα 5-6 λεπτά που θα οδηγήσεις, οπότε klein mindless. Αλλά άμα βρέχει πολύ, παίρνω το αμάξι, πάω στη δουλειά μου. Ναι, δεν είναι ένα μέσο το οποίο θα πρέπει να θα το έχεις, ας πούμε, π.χ. για κανονικό μέσο μεταφοράς συνεχόμενα σε μια βόρεια χώρα. Στην Ελλάδα πιστεύω θα το είχα. Αλλά εδώ σε μια βόρεια χώρα όχι, δεν το πιστεύω ότι γίνεται. Να λέμε του στραβού το δίκιο, δεν γίνεται να το έχεις κανονικό μέσο μεταφοράς σε βόρειες χώρες, έτσι εδώ πέρα. Πιο πολύ βρέχει, πιο πολύ μουντίλα, πιο πολύ κρύο, πιο πολύ χιόνι, τέλος πάντων. Οπότε αναγκαστικά, θέλοντας και μη, πρέπει να έχεις αμάξι για μέσο μεταφοράς, εντάξει. Αλλά ναι, στην Ελλάδα, μάγκες, δεν ξέρω, λογικά δεν θα είχα άλλο μέσο. Αλήθεια. Θα είχα μόνο μηχανή, όπως και ήμουνα όταν ήμουνα κάτω το 20 μέχρι το 24, δεν είχα κάτι άλλο. Μόνο μηχανή είχα. Τώρα, αξίζει να έχεις εδώ άλλος τομέας. Ο τομέας των διαδρομών. Των δρόμων, διαδρομών και τοπίων. Δεν μπορώ να πω ότι έχει σαν την Ελλάδα. Δεν έχει πουθενά σαν την Ελλάδα. Αλλά ξέρετε τι το κάνει καλύτερο εδώ? Εδώ το κάνει καλύτερο ότι η άσφαλτος, μάγκες, πιστέψτε με, είναι next level. Δηλαδή μπαίνεις με τη μηχανή στη στροφή, πλαγιάζεις κανονικά και δεν νιώθεις κανέναν φόβο. Όχι ότι δεν έχουν φύγει και εδώ φέτες και εντάξει, σίγουρα. Απλά το θέμα είναι, ρε μάγκες, ότι έχει δρόμο άσφαλτο που κρατάει το μηχανάκι, ρε φίλε. Δηλαδή θα το πατήσεις να το πατηλικώσεις ένα απότομο συμπλεκτάρισμα και δεν θα πατηλικώσεις, θα σηκωθεί σούζα από το κράτημα. Ειλικρινά όμως. Δηλαδή για να πατηλικώσεις εδώ ή θέλεις πάρα πολύ νεύρο ή θέλεις πιο λίγο άσφαλτο, σωστά. Δηλαδή για να κάψεις λάστιχο εδώ πέρα θα χοροπηδάει η μηχανή, κυριολεκτικά όμως. Έτσι. Αυτές είναι οι διαφορές. Δηλαδή εδώ απολαμβάνεις πρώτον αν έχει καλό καιρό εδώ, φίλε, είναι άστο. Γουστάρεις. Γιατί δεύτερον, γιατί καταρχάς και δεν σκάς. Δεν γίνεσαι βραστό αυγό από μέσα σου, δεν γίνεσαι μελάτο αυγό από μέσα σου. Πάμε μέσα από τη στολή, μέσα από τα κράνη, μέσα από αυτά. Έχει δροσιά ο αέρας. Δηλαδή ανοίγεις το καπάκι, τσακ, παπ, δροσίστηκες απευθείας. Δεν έχει. Άμα κάτσεις σταθερό στον ήλιο και σε βαράει, εντάξει, θα σταθείς, θα ψιλοκάνεις. Αλλά με 30, με 40 χιλιόμετρα, με 20 χιλιόμετρα να ανοίξεις το καπάκι, δροσίστηκες. Άνοιξες μια το μπουφανάκι εδώ, γραπ. Έτσι εδώ, μπήκε αέρας μέσα στα φωσιοδικά σου, να πούμε, και σε έκανε ψυγείο. Αλήθεια είναι δροσερός ο αέρας και είναι ωραίο αυτό. Γιατί οδηγάς μηχανή με τον εξοπλισμό σου χωρίς να έχεις πρόβλημα. Πρόβλημα του τύπου ότι θα σκάσεις, θα υδρώσεις, θα. Μάγκες, από τη ζέστη μπορεί να πάθεις και ζαλάδα, να πούμε, να είσαι πάνω στη μηχανή και να αρχίσεις να ζαλίζεσαι. Δεν είναι αστείο, η αλήθεια είναι ότι η ζέστη είναι ένα σημαντικός τομέας. Αρνητικά, να μπλέξουμε και αρνητικά μέσα στη συζήτηση, είναι η αστυνομία. Ναι, δεν θα διαφωνήσω. Αν μου πείτε τώρα, μαλάκες, εκεί πάνω τι γίνεται η αστυνομία κτλ. Η αλήθεια είναι πως θέλω να κάνω ένα συγκεκριμένο motovlog για την αστυνομία, ίσως είναι και το επόμενο, αλλά θέλω να κάνω συγκεκριμένο motovlog για την αστυνομία, γιατί δεν έχει μόνο την αρνητική πλευρά που βλέπουμε εμείς, έχει και τη θετική πλευρά που δεν βλέπουν πολλοί. Έτσι. Έχουμε πίσω ένα Χάρλεα. Λοιπόν, το διανοηθήκατε αυτό. Δηλαδή είναι μεγάλο θέμα η αστυνομία, να πω την αλήθεια. Οπότε αφήστε να το κάνουμε σε άλλο motovlog. Χρειάζεται ολόκληρο βίντεο για την αστυνομία, γιατί έχω πολλά να πω για αυτό το πράγμα. Και ίσως αυτό το βίντεο με κράξετε κιόλας, αλλά τέλος πάντων, συνεχίσουμε στο θέμα μας. Βλέπετε ότι γίνεται χαμός εδώ, έτσι. Εδώ όντως το μέρος είναι για να έρθεις με την παρέα σου, να αράξεις. Μη σε πω και φάση πικνίκ. Έχει και καφετέρια πιο κάτω, θα τη δείτε. Εδώ είναι ο χαμούλης που βλέπετε. Κυριολεκτικά όμως.
Καλά, εδώ δεν έρχεσαι ποτέ με αυτοκίνητο. Το ξεχνάς το αυτοκίνητο εδώ. Εδώ δεν έρχεσαι ποτέ με αυτοκίνητο, μάγκες. Εδώ έρχεσαι τσακαλοπαρέα με τις μηχανές και στα άρχοντες. Για ας πούμε να πούμε ένα θέμα τώρα. Αυτό εδώ στην Ελβετία απαγορεύεται. Θα μιλάμε απαγορεύεται μάγκες. Έτσι και μας δει αστυνομικός τώρα, ας πούμε, αυτό το πράγμα που κάναμε, τι καμίσαμε. Τώρα, οι θέσεις που θα απολαύσετε, γιατί ακόμα δεν έχετε απολαύσει πολλές, θα κρίνετε και από μόνοι σας εάν αξίζει να έχεις μηχανή στην Ελβετία, με όλα αυτά που θα δείτε ότι θα ζήσουμε εδώ πέρα με την υπογαγόντας μας και με τις παρέες μας, τα βουνά που θα ανέβουμε, τα pass δηλαδή, αυτές οι διαδρομές που ανεβαίνουν τα βουνά, τα λένε εδώ πέρα pass για κάποιο λόγο, P-A-S-S, μπορεί κάποιος να το ξέρει τι σημαίνει. Τέλος πάντων, θα δείτε τις διαδρομές που θα κάνουμε, τις βόλτες που θα κάνουμε και θα πείτε αν αξίζει, και θα δείτε και πόσα θα βγούνε βίντεο και θα μου πείτε εσείς αν αξίζει να έχετε ή έχει. Εγώ πάντως πιστεύω ότι αξίζει full, άμα τη γουστάρεις τη μηχανή, να έχεις στην Ελβετία μηχανή, ακόμα και ταξιδιάρες, γιατί οι ταξιδιάρες, φίλε, μπορούν να ταξιδέψουν σε όλη την Ευρώπη μέσα σε 5 και 6 ώρες max δηλαδή, και γυρνάνε ολόκληρη την Ευρώπη. Άμα θέλουν να κάνουν ταξίδια δηλαδή σε χώρες κτλ. Αξίζει, σε όλη την Ευρώπη μπορείς να τη γυρίσεις, και φυσικά να πάρεις και καράβια, να πας Ελλάδες από εδώ από εκεί, ό,τι γουστάρεις. Όπα, λάθος μου, ήθελα να πάμε από κάτω μεριά. Sorry guys. Μαλάκα, ζαλίζεσαι λίγο, Λοιπόν, και που λέτε, για μένα αξίζει και οι διαδρομές και ότι είναι ασφαλές αυτές οι χώρες εδώ πάνω. Υπάρχει λίγο φόβος για όλους, και για το αλκοόλ, νούμερο 1. Υπάρχει ο φόβος και για τις ταχύτητες όμως, και αυτό είναι νούμερο 2 σε ατυχήματα, οπότε βοηθάει αυτό το να οδηγάς και τη μηχανή σου και λίγο πιο ήρεμος, έτσι, να είσαι λίγο πιο άνετος, πιο χαλαρός. Οπότε για μένα πιστεύω ότι αξίζει full να έχεις μια μηχανή στην Ελβετία, σε τις χώρες, βασικά όπου και να είσαι αξίζει να έχεις μηχανή. Απλά, εντάξει, στην Ελλάδα το θεωρώ αρκετά πιο επικίνδυνο. Πιστεύω δεν έχω άδικο, γιατί μεγάλωσα στην Ελλάδα, είχα GSX-R στην Ελλάδα 600, τα είδα, τα βίωσα, είδα φίλους, είδα το ένα, είδα το άλλο, τέλος πάντων έχουμε πολλές ιστορίες κακές. Οπότε, ναι, είναι λίγο πιο επικίνδυνο, να πούμε την αλήθεια. Εδώ πέρα είναι λίγο πιο safe να οδηγάς μηχανή, οπότε για μένα αξίζει και κάτι παραπάνω να το έχεις, και ας το έχεις λιγότερες μέρες από την Ελλάδα. Τουλάχιστον να κάνεις τη βόλτα σου, χαίρεσαι πραγματικά, εντάξει. Μια μηχανή πιστεύω παντού τις διασκεδάζουν. Βλέπω motovlog και στην Αγγλία, βλέπω motovlog η Βρετανία και πάνω, Σκωτία, τέτοια που είναι πιο βροχερές χώρες, και πάλι αυτοί γουστάρουν με τις μηχανές, έχουν τις μια χαρά. Φίλε, εγώ πιστεύω άμα τις γουστάρεις πραγματικά τις μηχανές, όπου και αν είσαι θα έχεις μηχανή. Απλά να σας πω την αλήθεια, εδώ πέρα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, με ενοχλεί λίγο η αστυνομία, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Άμα θέλουμε λίγο να ξεσκίσουμε τη μηχανή, άμα θέλουμε λίγο να τη ζορίσουμε και να την κάνουμε λίγο push bike, να πούμε, εκεί πέρα ίσως φύγουμε σε μια Γερμανία, σε μια Αυστρία, και είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα με την αστυνομία. Έχει παρόμοιους δρόμους, έχει ωραία τοπία πάλι, οπότε το χαίρεσαι. Όπου και να πας το χαίρεσαι, σε μια ώρα είσαι σε όποια χώρα θέλεις. Οπότε, ναι, πιστεύω ότι αξίζει full να έχεις μηχανή, μάγκες, στην Ελβετία, ειλικρινά. Αυτά λοιπόν για το αν αξίζουμε να έχουμε μηχανή στην Ελβετία. Δεν νομίζω να ξέχασα κάτι. Το θέμα με την αστυνομία θα το συζητήσουμε σε επόμενο motovlog. Οπότε αυτά είχα να πω, τσακαλιά, για το αν αξίζει να έχεις μηχανή στην Ελβετία και γενικά τώρα στις βόρειες χώρες. Επίσης, αυτό που ξέχασα να αναφέρω,
Μάγκες, να ξέρετε όμως ότι... Ευχαριστώ. Κολέγα. Δεν έχει τέτοια κολέγα, με πίσω τρακτέρ μπροστά, τη γαμίσαμε. Μην με τρελαίνεις τώρα. Λοιπόν, το μόνο που δεν αξίζει να έχεις στην Ελβετία, μάγκες, είναι enduro. Το μοναδικό πράγμα που δεν αξίζει να έχεις στην Ελβετία είναι enduro. Γιατί δεν επιτρέπεται σε κανένα βουνό και δεν έχει καθόλου χωμάτινες πίστες. Βασικά δεν έχει πίστες ούτε για τις πίστες. Καθόλου πίστες δεν έχει η Ελβετία, αυτό ξέχασα να το αναφέρω. Οπότε enduro δεν αξίζει, γιατί δεν μπορεί να πας σε κανένα βουνό. Τώρα enduro στην άσφαλτο, τι να σου πω τώρα. Superbike, ναι, λέει καλή συνέχεια σε όλους, να προσέχετε πάντα, ασφάλεια, κράνος, μπουφάν, ό,τι έχετε από εξοπλισμό, φορέστε το, είναι καλό, δεν είναι κακό. Να προσέχετε τον εαυτό σας, η τούμπα που πονάει πολύ άσχημα, οπότε προσέξτε και λίγο κι εσείς. Να έχετε όμορφες διαδρομές, να το γουστάρετε, να ξέρετε τι κάνετε, αυτό που θα κάνετε να είστε σίγουροι ότι θα πάτε να το κάνετε και θα πετύχει, να έχετε ένα ποσοστό μεγάλο σιγουριάς, όσο πιο ασφαλές μπορείτε. Και εντάξει, άμα προσέχουμε, μπορεί να πάθουμε κάτι, αλλά θα είναι μικρό. Εντάξει, προσοχή, τίποτα παραπάνω. Αυτά από μένα λοιπόν, τσακάλια. Καλή συνέχεια, τα λέμε στο επόμενο motovlog. Bye bye.